Ποιες να είναι άραγε οι 4 εποχές του κυρίου Ανανία? Μιλάμε για το αστυνομικό μυθιστόρημα της Μιράντας Βατικιώτη που έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κυρία Βατικιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Λοιπόν, πρόκειται για το πρώτο βιβλίο με ήρωα ένα πεισματάρι επιθεωρητή που φέρει τον κοινότοπο πλην προβοκατόρικο και ενοχλητικό ονοματοεπώνυμο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Ακριβώς. Λοιπόν, ο επιθεωρητής Γεώργιος Παπαδόπουλος, ο οποίος, πείτε μας τι κάνει στις σελίδες του βιβλίου, τι αντιμετωπίζει με το που ξεκινά το βιβλίο. Τα πάντα. Τα πάντα. Την ελληνική πραγματικότητα μέσα στην καθημερινότητά της και μυστήριο, πάρα πολύ μυστήριο, και ανθρώπους της διπλανής πόρτας. Οι οποίοι είναι σε κατάσταση... μιζέριας, γκρίνιας, στενοχώριας, αδιέξοδου, Αυτά ακριβώς λέγαμε πριν και με τον καλεσμένο που είχα εδώ στην εκπομπή, το στιχουργό, το Γιώργο Κλεφτογιώργο, και μου έλεγε ακριβώς για το πώς είναι ο Έλληνας αυτή τη στιγμή. Κυρία Βατικιώτη, πώς ξεκίνησε? Είναι το πρώτο αστυνομικό μυθιστόρημα. Έχω την εντύπωση ότι έχει πάρα πολύ χιούμορ μέσα, νομίζω. Και πολύ προέκυψε. Και βέβαια μία πλοκή που μέχρι τελευταία στιγμή σε κρατάει. Το ελπίζω καταρχήν, και ήταν στόχος μου και κατά τη διαδικασία της συγγραφής. Να κρατάει πρώτος από όλους εμένα. Να έχω εγώ αγωνία για το τι θα γίνει, τι μας περιμένει στην επόμενη στροφή. Τι μας περιμένει, πώς γίνεται η αρχή λοιπόν? Πείτε μας, να τα πείτε εσείς καλύτερα, να μην πω εγώ, λίγα λόγια με τι καταπιάνετε το βιβλίο. Όπως συμβαίνει πάντα στην αστυνομική πλοκή, το πρώτο που συμβαίνει είναι ότι κάποιος κάπου βρίσκει ένα πτώμα. Ναι. Ακριβώς. Το συγκεκριμένο πτώμα είναι σε μια παραλία της Πάτρας, στον Άγιο Βασίλειο συγκεκριμένα. Και αυτό το πτώμα είναι εξαπλωμένο σε μια ξαπλώστρα με τα χέρια στις τσέπες και αγναντεύει τη θάλασσα. Αυτό και μόνο, αγναντεύει τη θάλασσα, από μόνο του είναι σουρεάλ τελείως. Μια σκηνοθεσία γύρω από την τοποθέτηση του πτώματος, και αυτό, όπως είναι λογικό, εγείρει πάρα πολλά ερωτηματικά. Και εδώ εμφανίζεται ο Γεώργιος Παπαδόπουλος, ο οποίος ξεκινά να διαλογίζεται πάνω σε αυτή τη σκηνοθεσία. Όπου έχει και συνεργάτη, έτσι. Τον Αλέξη Αλεξάκη, ένας λαμπρός νέος, εξαίρετος, θα έλεγα, έχω μεγάλη αδυναμία, έτσι. Τον σκιαγράφησα με 2-3 χαρακτηριστικά και στην πορεία με εξέπληξε και εμένα στο πώς εξελίχθηκε αυτός ο χαρακτήρας. Πιστός ακόλουθος και πολύ χρήσιμη περσόνα για τον Παπαδόπουλο. Και αρχίζουν να ξετυλίγουν το κουβάρι, αλλά σιγά σιγά έρχονται αντιμέτωποι, αυτό που λέγαμε, με τις ιστορίες καθημερινής τρέλας στην Ελλάδα σήμερα. Ακριβώς. Είναι τοποθετημένο στην Ελλάδα του σήμερα, οπότε θέλοντας και μία έρχονται αντιμέτωποι με διάφορες την παράνοια. Την παράνοια που έχει ένα μποτιλιάρισμα, που έχει το να περιμένεις τη στάση του τρόλεϊ, το να μην βρίσκεις πουθενά να παρκάρεις, διάφορα προβλήματα σε σχέση με το δημόσιο τομέα, υπηρεσίες που δεν επικοινωνούν καλά μεταξύ τους. Όλα αυτά κάπως προκύπτουν, εμπλέκονται, έρχονται και φεύγουν μέσα στην υπόθεση. Η έμπνευση πώς ξεκίνησε? Η έμπνευση. Πολλά χρόνια γράφω, είναι αλήθεια, και... Γιατί αστυνομικό μυθιστόρημα που έχει και πολύ... Έχει πλοκή, αστυνομική πλοκή και χιούμορ και... Το ξέρατε? Το ήξερα ότι θα φτάσουμε στην ερώτηση. Και η απάντηση τελικά έχει να κάνει με τη διαδικασία της συγγραφής. Ό,τι και να γράψω, σε κάποια στιγμή δημιουργώ παιχνίδια στον εαυτό μου. Βάζω ερωτηματικά. Κάτι που δεν ξέρουμε, κάτι που δεν έχει αποκαλυφθεί, για να έχω κι εγώ αγωνία, όπως σας είπα και στην αρχή. Οπότε σε κάποια στιγμή είπα ότι ας επικεντρωθώ στη φόρμα του αστυνομικού. Να μπω ξεκάθαρα εκεί. Και το απόλαυσα πάρα πολύ. Έβαλα τον εαυτό μου σε ένα παιχνίδι.
κάπως έτσι. Αυτό είναι το πρώτο βιβλίο, αλλά παρόλα αυτά έχετε γράψει. Έχω εκδώσει Και διήγημα ένα. μυστηρίου για παιδιά. Ακριβώς, μυστηρίου πάλι. Άρα είναι, σας έρνει από το μανίκι. Μυστήριο, περιπέτεια, αστυνομική, πλοκή, αυτό. Τέλειο. Τι ετοιμάζετε? Την επόμενη υπόθεση. Αυτό λέω. Κατάλαβα ότι ο Γιώργος Παπαδόπουλος με τον συνεργάτη του δεν τελειώσαν εκεί. Έτσι. Θα υπάρχει επόμενη ιστορία που θα πρέπει να λύσουν. Το επόμενο μυστήριο. Ακριβώς, και αυτή τη στιγμή δουλεύετε και μάλιστα σύντομα θα έχουμε σύλληψη. Εξαιρετικά. Εκτός από συγγραφή, σπουδές στη φιλοσοφική και θεατρολογία και υπάρχει και ο χορός, υπάρχει και η υποκριτική. Τι από τα τρία είναι λίγο τραβηγμένο να ρωτήσω? Χορός, θέατρο ή συγγραφή? Ποιο είναι το κυταράκι που παίρνει όλα μαζί? Όλα μαζί. Νομίζω ότι είναι ένας ενιαίος χώρος με διαφορετικές εκφάνσεις για μένα, έτσι το αντιλαμβάνομαι. Το γράψιμο, αν θέλετε, είναι αυτό με το οποίο συμπορεύομαι από πολύ μικρή ηλικία. Τα άλλα μου προέκυψαν στην πορεία. Νομίζω ότι από πίσω απ' όλα κρύβεται ένας κοινός πυρήνας. Έκφραση. Θα τον πούμε έτσι με πάρα πολύ... Κυρία Βατικιώτη, να σε ευχαριστήσω πολύ. Οι 4 εποχές του κυρίου Ανανία πήραν το δρόμο τους, έχουν βγει έξω, προχωράνε. Είναι από τις εκδόσεις Πικραμένου, στην Πάτρα εκδόθηκε, έτσι δεν είναι? Ναι, στην Πάτρα. Ένα αστυνομικό μυθιστόρημα λοιπόν, που αφού αυτό πήρε το δρόμο του, περιμένουμε και το επόμενο και από ό,τι μας είπατε έχει συλληφθεί, έτσι δεν είναι? Όχι ακόμα. Εκεί στη διαδικασία. Είμαστε σε καλό δρόμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και καλό τάξιδο να είναι. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας.